Σας καλησπερίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση. Γη και είδωρ, υπάρχει το βιβλίο που κρατάτε στα χέρια σας. Και επίσης μπορείτε να βρείτε και ένα βιβλίο που αναφέρεται στην πορεία των σπηλαίων από αρχή που δημιουργήθηκε όλο αυτό το εμφύσμα μέχρι σήμερα. Ο λόγος στον κύριο Σπηλιόπουλο, ο οποίος είναι φιλόλογος καθηγητής και θα μας αναπτύξει το θέμα όταν ο Παυσανίας συνάντησε τον Βιτρούβιο. Ναι, ωραία. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την προσφώνηση, κυρία Οδοπούλου, και ξεκινάω με την εισήγησή μου. Φανταστείτε λοιπόν, ακούγομαι. Φανταστείτε να μπορούσαμε να μπούμε σε μια χρονομηχανή και σπάζοντας τα δεσμά του χωροχρόνου να συναντούσαμε όποιον θέλουμε, όποτε και να έζησε, οπουδήποτε και να υπήρξε. Τότε θα ήμασταν σε θέση να λύσουμε αρκετά ερωτήματα που μας απασχολούν. Ένα από αυτά τα ζητήματα είναι η γέννηση της μυθολογίας και συνακόλουθα η κατανόηση της σκέψης του αρχαϊκού ανθρώπου. Ξέρουμε βέβαια πως η ελληνική μυθολογία δεν είναι μια απλή παράθεση ή μια απαρίθμηση αποσπασματικών δράσεων. Και μάλιστα, είτε μιλάμε για τον Όμηρο, είτε για τον Ησίοδο, είναι γενικά παραδεκτό ότι οι μύθοι μιλούν για συλλογικά οράματα και μαρτυρούν απότερες εποχές και καταστάσεις. Και ακόμη, ως σύνολο, οι μύθοι αποτελούν μια αποτύπωση εκείνου του αόριστου, εκείνου που μαντεύουμε για το μακρινό παρελθόν, το παρελθόν που γι' αυτό στερούμαστε από γραπτές πηγές. Στους μύθους μας, τελικά, διακρίνουμε την προσπάθεια του ανθρώπου της μικηναϊκής εποχής για την Ελλάδα να ερμηνεύσει τα τεκτενόμενα, αποδίδοντας μεν τις μεταπτώσεις και μεταβολές της ζωής των θνητών, της κοινωνίας τους και της φύσης στους θεούς, στη μοίρα και στους ήρωες, επιχειρώντας δε να δημιουργήσει ένα σύστημα σύνδεσης συνειδητού και ασυνείδητου και να καταφέρει μια επαφή μεταξύ ουρανού και γης. Ο τίτλος της εισήγησής μου είναι «Όταν ο Παυσανίας συνάντησε το Βιτρούβιο». Και πολλοί από εσάς, και δικαιολογημένα, θα αναρωτιέστε, είναι εφικτό να συναντήθηκαν αυτοί οι δύο, με δεδομένο ότι ο Βιτρούβιος έχει ζήσει τον πρώτο αιώνα π.Χ. και ο Παυσανίας τον δεύτερο αιώνα μετά Χριστόν, 110 έως 180 μετά Χριστόν. Η σύγχρονη επιστήμη, παρά τα όσα μεγάλα και σπουδαία επιτεύγματά της, δεν έχει ακόμη καταφέρει να φέρει το μηχάνημα που θα επέτρεπε το ταξίδι στον χρόνο σε εμάς, πόσο μάλλον σε εκείνους που έζησαν χιλιετίες πριν. Τότε, γιατί μιλάω για τη συνάντησή τους? Μπορεί να μην συνέβη η συνάντησή τους στον χρόνο. Συμβαίνει όμως κάτι άλλο, το οποίο θα αποκαλύψω σύντομα. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Μιλώντας καταρχάς για τον πρώτο χρονολογικά Βιτρούβιο, γνωρίζουμε πως ήταν Ρωμαίος συγγραφέας, αρχιτέκτονας και μηχανικός. Και είναι κυρίως γνωστός για την πραγματεία του περί αρχιτεκτονικής, λατινικά de architectura, έργο που σήμερα αναφέρεται συνήθως με τον τίτλο 10 βιβλία αρχιτεκτονικής και αποτελεί το μοναδικό κείμενο αρχιτεκτονικής θεωρίας και πρακτικής που διασώζεται από την κλασική εποχή. Ο δεύτερος χρονολογικά, ο Παυσανίας, είναι ιδιαίτερα γνωστός για το σύγγραμμά του «Ελλάδος περιήγησης», ένα εκτενές έργο που περιγράφει την αρχαία Ελλάδα με μαρτυρίες από πρώτο χέρι και αποτελεί σοβαρό σημείο σύνδεσης μεταξύ της κλασικής φιλολογίας και της σύγχρονης αρχαιολογίας. Τη συνάντησή τους, λοιπόν, για τις ανάγκες της παρούσας ομιλίας, πρέπει να την αναλογιστούμε με όχημα τη φαντασία μας. Να πούμε δηλαδή πως συναντιούνται τα πνεύματά τους,
σε φανταστικό χρόνο και πως χάρη στα γραπτά μνημεία που έχουμε στη διάθεσή μας, φαίνεται ότι επικοινώνησαν νοερά γιατί αναφέρονται κυρίως στον χώρο που μας ενδιαφέρει. Τόσο ο Ρωμαίος όσο και ο Έλληνας ταξίδεψαν και περιηγήθηκαν τα βουνά μας, εκεί όπου η Αρκαδία και η Αχαΐα μοιράζονται κοινά σύνορα. Τόσο ο Βιτρούβιος όσο και ο Παυσανίας μας πληροφορούν για κάποιο σπήλαιο που βρίσκεται εκεί. Μας μιλούν για ένα σπήλαιο και κάνουν παρόμοια περιγραφή. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο για εμάς. Τι κι αν ζουν και διαπρέπουν στη δική τους εποχή ο καθένας, ετούτοις συγχρονίζονται γράφοντας και οι δύο για το θρυλικό σπήλαιο, στο οποίο δεσπόζει η μορφή του μυθικού γιατρού, με το όνομα Μελάμποδας. Τόσο ο Βιτρούβιος όσο και ο Παυσανίας ενώνουν μύθο, λόγο και τοπίο και συναντιούνται όχι στον ίδιο χρόνο, αλλά σε ίδιο τόπο. Θα δούμε τώρα τις διαφάνειες. Μιλάμε για το σπήλαιο των Λιμνών στα Καστρία Καλαμπρίτων. Σας παρουσιάζω αυτή τη στιγμή ένα PowerPoint, το οποίο έχω στη διάθεσή μου χάρη στις ανασκαφές που έχουν γίνει εκεί από την Αρχαιολογική Υπηρεσία και μάλιστα από τον κύριο Αδαμάντιο Σάμψον, ο οποίος για τις ανάγκες της εκδήλωσης μας το έχει ευγενικά παραχωρήσει. Αρχικά βλέπουμε τη θέση του σπηλαίου. Επίσης, σε αυτή τη διαφάνεια μπορούμε να δούμε ότι το σπήλαιο έχει μήκος 2.000 μέτρα, αλλά κατοικήθηκε μόνο το τμήμα κοντά στην είσοδό του. Και ακόμη ότι η ανασκαφή στο σπήλαιο διήρκεσε από το 1992 στο 1994. Λίγα στοιχεία για τη γεωλογία του σπηλαίου. Ο σχηματισμός του σπηλαίου δείχνει ότι αυτό αποτελούσε ένα υπόγειο ποτάμι που πιθανώς κατά καιρούς επικοινωνούσε με τις καταβόθρες του Απανόκαγου και διοχέτευε στα χαμηλότερα τα νερά και επομένως η κατοίκηση στο σπήλαιο γινόταν μόνο σε περιόδους ανομβρίας. Κάποια στοιχεία παλαιοντολογίας. Πριν από δεκαετίες ο κύριος Μελέτης, ένας παλαιοντολόγος, είχε συλλέξει στο σπήλαιο οστά νάνων υποποτάμων και ελαφιών που είχαν ζήσει στο Μέσο Χριστόκενο, περίοδος Μιντελρίς, δηλαδή 500.000 χρόνια πριν από σήμερα. Στην ανασκαφή δεν βρέθηκε τίποτα παλαιότερο της νεολιθικής περίοδου, ωστόσο βρέθηκαν δόντια υποποτάμου. Βλέπουμε ακόμη μια διαφάνεια που περιέχει φωτογραφίες από την ανασκαφή. Η ανασκαφή στην τομή Α παρουσίασε τα ψηλότερα στρώματα ρωμαϊκή και ελληνιστική κεραμική και στη συνέχεια εμφανίστηκε η εποχή του Καλκού, μεσοελλαδική, ιστεροελλαδική 2000 έως 1900 π.Χ. Μια ακόμη διαφάνεια με τις ποτάμιες αποθέσεις στο σπήλαιο. Η τομή Α έδειξε ότι κατά διαστήματα το σπήλαιο λειτουργούσε σαν ποταμός και πλημμύριζε το σήμα κοντά στην είσοδο. Και στην νεότερη νεολιθική εποχή, μία περίοδος ξηρασίας επέτρεψε τη χρήση του ως αποθηκευτικού χώρου. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερες πληροφορίες αρχαιολογικού ενδιαφέροντος. Απλά εδώ θα δείξουμε μια ακόμη διαφάνεια με τη στρωματογραφία της τομής. Έγιναν 5 τομές στις αρχαιολογικές ανασκαφές μέσα σε 3 χρόνια. Εδώ βλέπουμε κάποια στρωματογραφία της πρώτης τομής πριν από τη νεότερη νεολιθική εποχή. Το σπήλαιο στο σημείο της τομής Α δεν χρησιμοποιήθηκε για μεγάλο διάστημα λόγω αποθέσεων λάσπης και σε μια στεγνή περίοδο που αντιστοιχεί στη μέση νεολιθική στα μέσα της 6ης χιλιετίας π.Χ. η θέση κατοικήθηκε για μικρό διάστημα.
Στην αγγλική έκδοση για το Βιτρούβιο, το 1870, διαβάζουμε τα εξής. Επιστρέφουμε λοιπόν λίγο, τώρα αφήνουμε την αρχαιολογία, πάμε πάλι στη φιλολογία και σας διαβάζω ένα επίγραμμα που έχει βρεθεί έμεσα, ενώ το έχουμε μέσα από δευτερογενείς πηγές, δεν έχουμε την ίδια την ήθινη πλάκα, αλλά έχουμε την αναφορά από μια αγγλική έκδοση στο Βιτρούβιο, ο οποίος είχε διασώσει τα εξής. Αγρότα, συν πίμες το μεσημβρινόν ειν σε βαρύνη, δίψος άνες χαρτιάς κλήτορος ερχόμενον, της μεν αποκρίνης αρίσε πόμα και παρανύμφες, ιδριάσιν στήσον παν τοσών επόλιων. Αλλά σύ, μήτε πιλουτρά βάλεις κροή, μη σε και αύρη ποιμήνη τερπνής εντός αιώντα μέθης. Φεύγε δε μην πηγήν μισάμπελον, ενθαμελάμπους ρησάμενος λύσης πριτίδας αρταμέας, πάντα καθαρμόν έβαψεν, αποκρυφών αργούς ούρεα τρεχίης ήλιθεν Αρκαδίης. Ξέρω, δεν καταλάβατε πολλά. Η μετάφραση λοιπόν έρχεται αμέσως να διευκρινίσει τι έγραφε η επιγραφή. Κάποιος λοιπόν που βρισκόταν στο σπήλαιο, εκείνα τα χρόνια τα οποία μας διασώζει ο Βιτρούβιος, έβρισκε μπροστά του αυτή την πλάκα που τον συμβούλευε με τα εξής λόγια. Του έλεγε «Αγρότη που ο δρόμος έφερε δίπλα στο κλήτορα το ρέμα, αν δίψα το μεσημέρι σε βαραίνει, πιες από τη βρύση ετούτη και βάλε τα γίδια και τα πρόβατα στο φύλακα των Αϊάδων το ιερό μέσα. Αλλά το χέρι σου μη βάλεις μέσα στο νερό αν σε ανάψει το κρασί. Μην και ο αέρας σε βλάψει έτσι όπως είσαι ζεστός από τον πυρετό. Να αποφύγεις την πηγή ετούτη τη μισάμπελη. Φύγε νυφάλιος μακριά της. Εδώ ο μελάμπους τις πριτίδες από την τρέλα λύτρωσε ο μάντης. Την ώρα που από το Άργος φεύγοντας αναζητούσαν τους κακοτράχαλους της Αρκαδίας λόφους καταφύγιο κρυφό. Επαναλαμβάνω πως παρά τις ανασκαφές στην περιοχή, η αρχαιολογική σκαπάνη δεν έχει ακόμη καταφέρει να βρει και να φέρει στο φως αυτή την επιγραφή. Όπως αρχικά ανέφερα, μιλάμε για μια συνάντηση. Μέχρι τώρα μίλησα για το Βιτρούβιο. Τι λέει ο Παυσανίας για την ίδια περιοχή? Στο βιβλίο του, ο Έλληνας περιηγητής, στον τόμο 7, όπου τιτλοφορείται τα αρκαδικά, γράφει «Υπέρ δε την νόνα κρινόρη τε καλούμενα αρωάνια και σπήλαιον έστεινεν αυτής. Εστούτο αναφυγήν το σπήλαιον τα στιγατέρα στο πρίτου μανίσας λέγουσιν άσο μελάμπους θυσίεστε απορρίτης και καθαρλής κατήγαγεν εσχωρίων καλούμενων λουσούς. Και οικέσατο της μανίας εν Αρτέμιδος ιερό. Και απ' εκείνου την Άρτεμιν ταύτην ημερασίαν καλούσιν η Κριτόρη». Φαντάζομαι εδώ είναι πιο εύκολο στα αυτιά σας, παρόλο αυτό το μεταφράζω. Πάνω από την όνα κρυψώνονται τα λεγόμενα αρωάνια όρη, μας λέει ο Παυσανίας, όπου υπάρχει σπηλιά στην οποία λένε πως ανέβηκαν και βρήκαν καταφύγιο οι θυγατέρες του Κρήτου. Όταν τρελάθηκαν, με μυστήριες θυσίες και καθαρμούς, ο Μελάμπους τις έφερε σε μια θέση που λέγεται Λουσί και θεράπευσε την τρέλα τους μέσα στο ιερό της Άρτεμις. Και από τότε, οι κάτοικοι του Κλήτορα ονομάζουν την Άρτεμη ημερασία. Μολονότι τώρα δεν είναι σίγουρο ότι μιλάνε για το ίδιο σπήλαιο, είναι εν τούτης ξεκάθαρο πως οι γραφές και των δύο κινούνται σε μια ευρύτερα ίδια περιοχή, στα σύνορα της Αρκαδίας με την Αχαΐα. Κοντά στην πόλη μάλιστα της Κλητορίας, ο όρος Χελμός, στη σύγχρονη εποχή, βρέθηκε σπήλαιο στο χωριό Καστριά τον Νοέμβριο του 1964, που ονομάστηκε Σπήλαιο των Λιμνών, χάρη στη μοναδική του ιδιομορφία να έχει στο εσωτερικό του 13 βαθμιδωτές λίμνες. Ο Γιώργος Λαβάς, στο βιβλίο του «Ο διπορικός στο Σπήλαιο των Λιμνών», γράφει «Η ταύτιση του Σπηλαίου των Λιμνών με αυτό που αναφέρει ο Παυσανίας γίνεται από τον
Φρέιζερ στο βιβλίο του «Σχόλια στα Αρκαδικά», στη σελίδα 257. Επικυρώνεται δε και από το σύγχρονο θρύλο, που λέει ότι μέσα στο σπήλαιο αυτό είχαν κλειστεί κάποτε 7 κοπέλες που δεν ήθελαν να βγουν επειδή είχαν πάθει ανθρωποφοβία. Ο Παπαχατζής, Αχαϊκά και Αρκαδικά, Εκδοτική Αθηνών 1980, διευκρινίζει. Η σπηλιά των Περκίδων ταυτίζεται με τη λεγόμενη των Καστριών, μεταξύ των χωριών Καστριά και Λουσικό. Ο Φρέιζερ αναφέρει επίσης ότι στην ίδια περιοχή υπάρχουν και 2 άλλα σπήλαια και ότι στο ένα από αυτά βρήκε καταφύγιο κατά την Ελληνική Επανάσταση του 1821 ο πληθυσμός ενός χωριού της περιοχής. Επίσης, στη σελίδα 69 ο κ. Λαβάλ συνεχίζει λέγοντας πως από τις πιο περίεργες παραδόσεις της περιοχής είναι και η Μισάνδελος πηγή, την οποία άλλοι συγγραφείς τοποθετούν στη χώρα της Αζανίας και άλλοι στη χώρα των Βιτορίων γενικά. Δεν αποκλείεται η πηγή να βρισκόταν στον χώρο του ναού της Αρτέμιδος ή στο σπήλαιο. Ο Βετρούβιος και ο Παυσανίας αναφέρονται στο μύθο του Μελάγωδα στη θεραπεία μέσα στο σπήλαιο που έκανε αυτός ο γιατρός σε 3 γυναίκες, τις θυγατέρες του Πρίτη, βασιλιά της Τρίβης. Άλλαγε ο μύθος που σημειωτέων παραδίδεται και από τον Απολόδωρο, όπως και από μια πλειάδα νεότερων μελετητών, ήταν απόρρια μόνο της φαντασίας των αρχαίων κατοίκων της περιοχής. Ή μήπως αυτή η σύμπτωση αναφορών αποτελεί μια κάποια ένδειξη που δεν πρέπει να μείνει στα σκοτάδια, αλλά που η σύγχρονη επιστήμη οφείλει να διερευνήσει. Όπως ήδη παρατηρήσαμε, τα ευρήματα που ήρθαν στο φως με τις ανασκαφές των ετών 1992-1994 στο σπήλαιο των Λιμνών δείχνουν ανθρώπινη παρουσία από την νεολιθική εποχή. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε ότι η ανθρώπινη παρουσία γίνει ακόμα πιο έντονη όσο τα χρόνια περνούν. Εδώ έχουμε κεραμική της μέσης εποχής του Χαλκού, από το 2000 έως το 1600 π.Χ. Από αυτή την εποχή που ονομάζεται Μέση Χαλκοκράτεια προέρχονται αδρά αγγεία και γραπτά αμαυρόχρωμα με μαύρο και λευκό πάνω σε ανοιχτόχρωμη επιφάνεια. Και επιπλέον έχει καταστεί σαφές ότι το σπήλαιο κατοικούνταν σε περιόδους ανομβρίας, όπως είδαμε, και ότι κοντά σε αυτό διαβιούσαν βοσκοί κατά τη διάρκεια του θέρους, προερχόμενοι από τα παιδινά της Αργολίδας, της Αχαΐας και της Ηλίας. Η ανθρώπινη παρουσία, όπως είπαμε, περνώντας τα χρόνια, πυκνώνει στη διάρκεια της δεύτερης χιλιετίας π.Χ. και ειδικότερα από το 1700 έως το 1600 π.Χ. και συνεχίζεται και στα μικηναϊκά χρόνια. Τα λίγα μικηναϊκά όστρακα ανήκουν σε σκύφους και κήλικες με ψηλό πόδι. Χρονολογούνται, εδώ θέλω να προσέξουμε λίγο, στην Ιστεροελλαδική εποχή 1 και στην Ιστεροελλαδική εποχή 3α. Μιλάμε για την πρώην μικηναϊκή και την ύστερη μικηναϊκή εποχή, εποχές στις οποίες ανάγονται οι αρχαίοι μύθοι, όπως και ο μύθος του Κριτήρου. Επομένως, την εποχή στην οποία ανάγονται οι αρχαίοι μύθοι, το τονίζω και το επαναλαμβάνω, έχουμε στο σπήλαιο των Λιμνών πράγματι ανθρώπους, τόσο μέσα όσο και γύρω από αυτό. Παράλληλα με την ανασκαφή, διεξήχθη εθνοαρχαιολογική έρευνα, η οποία στην ορεινή περιοχή Καλαβρίτων έχει προσφέρει πολλές πληροφορίες χρήσιμες για την ερμηνεία της χρήσης του σπηλαίου. Μέχρι τη δεκαετία του 1900 γίνονται
γίνονταν εποχικές μετακινήσεις βοσκών στις κορυφές του Χελμού. Εδώ βλέπουμε φωτογραφίες από την περιοχή. Και τελειώνουμε με την ερμηνεία της χρήσης του σπηλαίου. Υπάρχουν θεωρίες σχετικά με μεγάλης κλίμακας μετακινήσεις κτηνοτρόφων τα καλοκαίρια από τα παιδινά της Αργολίδας στα ορεινά της Αρκαδίας, οι οποίες βοήθησαν στη διάρθρωση κεραμικών τεχνοτοπιών. Ωστόσο, είναι επίσης πιθανό να υπήρχαν μετακινήσεις από τα παιδινά της Ακαΐας και Ηλίας στα ορεινά, στον Τερίμανθο και στο Χελμό. Είναι βέβαιο ότι υπήρχαν και ομάδες που ζούσαν μόνιμα στα υψόμετρα αυτά, των 800 έως 1000 μέτρων, και εκμεταλλεύονται τα πλεονεκτήματα του σπηλαίου εποχικά ή μόνιμα. Η επιφανειακή έρευνα έδειξε ότι εκτός από το σπήλαιο υπήρχαν στην περιοχή και άλλες υπαίθριες προϊστορικές θέσεις. Δεν είμαστε σε θέση, βάσει των έως τώρα μαρτυριών, στοιχείων, τεκμηρίων και λοιπόν πηγών, να γνωρίσουμε με βεβαιότητα εάν ο μύθος των Πριτίδων είναι αληθινός. Ποιος μύθος είναι αληθινός άλλο? Μοιάζει πολύ πιθανό ο Παυσανίας να έχει υπόψη του όσα έγραφε ο Βιτρούβιος για το σπήλαιο και να παρήγαγε στα ακαδικά του όσα μυθολογούνται να συνέβησαν σε αυτό. Βεβαίως, δεν αποκλείεται και οι δύο να είχαν κάποια κοινή πηγή. Κάποιον τρίτο δηλαδή, ως αφετηρία για όσα αναφέρω. Ένας μύθος κουβαλάει μέσα του όχι μόνο αλήθειες, αλλά και διάθεση φιλοσοφίας. Όχι μόνο γεγονότα, αλλά και προσδοκίες και μελούμενα. Η σημασία που έχει ένας μύθος δεν βρίσκεται στην αλήθεια και την ακρίβειά του, βρίσκεται στην ερμηνεία του, αλλά και στις ωφέλιμες προοπτικές που μπορεί να ανοίξει. Μοιάζει με έργο τέχνης ο μύθος, ειδικά ο μύθος του Μελάποδα και των Πριτίδων. Αυτό που έχει σημασία είναι η ερμηνευτική του λειτουργία και η αρρωγή του στην εξέλιξη του ανθρώπου. Η συνάντηση ενός συγγραφέα, αρχιτέκτονα, μηχανικού από τη μια και ενός συγγραφέα περιηγητή, γεωγράφου, ιστορικού από την άλλη, έχει και ένα συμβολισμό. Για την ανέβρεση της αλήθειας είναι επιτακτικές στην επιστήμη η ενότητα, η σύμπνοια και η συνέχεια στους επιμέρους κλάδους της. Άλλωστε, το ξέρουμε ότι στη κλασική εποχή η συνεργασία των κλασικών επιστημών με τις θετικές ήταν ένα στάτους αυτονόητο. Τώρα, στην εποχή μας αυτό έχει αλλάξει, αλλά είναι θέμα και αντικείμενο άλλου συνεδρίου. Έστω και έμεσα μας υποβάλλεται λοιπόν η σκέψη πως η συνεργασία των ανθρωπιστών της επιστήμης είναι απαραίτητη. Και κάτι ακόμη που και στο αναφέρω τελευταίο είναι πρωταρχικής σημασίας. Ο μύθος του Μελάποδα προβάλλει την τεράστια αξία της πνευματικής και ψυχικής υγείας. Την αναγκαιότητα επικράτησης της ιδέας της ισορροπίας έναντι της μανίας, της καλαισθησίας έναντι της ιστερίας. Ο Βιτρούβιος και ο Παυσανίας συναντήθηκαν ώστε να στείλουν ισχυρό μήνυμα θεραπευτικής παρέμβασης στην ανθρώπινη ψυχή. Είπαν για τις Πριτίδες πως τις γιάτρεψε ο Μελάποδας. Το φυτό εκείνο έδιωξε από μέσα του την τρέλα και τη ηρέμησε. Αν θέλουμε να δώσουμε νόημα στη συνάντησή τους, ας αναζητήσουμε κι εμείς το σύγχρονο ελεύθερο. Ευχαριστώ πολύ.